Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farmer Revolution. Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω δύο φυσητήρες της εταιρείας Visco. Ο πρώτος φυσητήρας είναι ένας φυσητήρας πλάτης και είναι το μοντέλο Vc756 Evo. Ο δεύτερος φυσητήρας είναι ένας φυσητήρας χειρός, όπου μπορούμε να τον χρησιμοποιήσουμε και για αναρρόφηση και είναι το μοντέλο Vc276 Evo. Αν και θεωρώ ότι οι φυσητήρες γενικά είναι παρεξηγημένα μηχανήματα και ο λόγος είναι ότι πολλοί δεν τα έχουμε χρησιμοποιήσει και έτσι δεν ξέρουμε τις δυνατότητές τους. Οι χρήσεις ενός φυσητήρα είναι πραγματικά πάρα πολλές. Σίγουρα οι περισσότεροι που χρησιμοποιούν φυσητήρα είναι κυπουροί ή ιδιώτες όπου περιποιούνται τον κήπο τους ή την αυλή τους. Ο λόγος είναι ότι πολύ εύκολα με τη χρήση ενός φυσητήρα μπορούν να απομακρύνουν διάφορα σκουπίδια, κομμένα χόρτα, πεσμένα φύλλα, οπότε να τα συγκεντρώσουν σε ένα μέρος και να μπορέσουν να τα συλλέξουν. Φυσικά κάποιοι φυσητήρες έχουν και την ιδιότητα να χρησιμοποιηθούν και σαν αναρροφητήρες, οπότε τοποθετώντας πάνω στο φυσητήρα και μια υφασμάτινη σακούλα μπορούμε να αναρροφήσουμε τυχόν πεσμένα φύλλα και να τα συλλέξουμε απευθείας στην υφασμάτινη σακούλα που έχουμε τοποθετήσει πάνω στο φυσητήρα. Φυσικά οι φυσητήρες έχουν και εφαρμογή στον αγροτικό τομέα, ειδικά σε καλλιέργειες όπου πρέπει να έχουμε το έδαφος καθαρό στην καλλιεργιά μας, δηλαδή χωρίς φύλλα ή χαλίκια, όπως για παράδειγμα μια τέτοια καλλιέργεια είναι η μαστίχα. Οι φυσητήρες που θα σας παρουσιάσω σήμερα, όπως είπαμε, είναι δύο διαφορετικά μοντέλα της εταιρείας Visco και οι δύο. Το πρώτο μοντέλο είναι ένας φυσητήρας πλάτης, όπου τον τοποθετούμε στην πλάτη μας, το φοράμε δηλαδή σαν σακίδιο. Έχει αρκετά μεγάλο μέγεθος θα έλεγα, αλλά πραγματικά είναι πάρα πολύ δυνατός και είναι ιδανικός για να μπορούμε να καθαρίσουμε πολύ γρήγορα μεγάλες εκτάσεις. Ο δεύτερος φυσητήρας είναι ένας φυσητήρας χειρός, έχει μικρό μέγεθος, χαμηλό βάρος και είναι πάρα πολύ εύκολος ο χειρισμός του. Φυσικά ο συγκεκριμένος φυσητήρας έχει και την ιδιότητα να μπορούμε να τον χρησιμοποιήσουμε και σαν αναρροφητήρα, όπου θα δούμε στη συνέχεια πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Οπότε ας περάσουμε να δούμε τώρα τα τεχνικά χαρακτηριστικά των δύο φυσητήρων που σας παρουσιάζω. Και πρώτα θα ξεκινήσουμε με τον φυσητήρα πλάτης, όπου είναι το μοντέλο Vc756 Evo. Ο κινητήρας που χρησιμοποιεί είναι δίχρονος, είναι 75,6 κυβικά, έχει ισχύ 4,2 ύπους και οι μέγιστες στροφές του κινητήρα είναι 7.000 στροφές ανά λεπτό. Η ποσότητα του αέρα που βγάζει είναι 1554 κυβικά την ώρα, έχει μέγιστη ταχύτητα 94 μέτρα το δευτερόλεπτο ο αέρας, η χωρητικότητα του δοχείου καυσίμου είναι 2,1 λίτρα και το βάρος του φυσητήρα με όλα τα παρελκόμενα πάνω του είναι 11,6 κιλά. Και ο δεύτερος φυσητήρας που θα δούμε, όπως είπαμε, είναι ένας φυσητήρας χειρός, το μοντέλο Vc276 Evo. Ο κινητήρας που χρησιμοποιεί είναι δίχρονος, είναι 27,6 κυβικά, έχει ισχύ 1,1 ύπους και οι μέγιστες στροφές του κινητήρα είναι 8.000 στροφές ανά λεπτό. Η ποσότητα αέρα του φυσητήρα είναι 680 κυβικά την ώρα, με μέγιστη ταχύτητα αέρα τα 72 μέτρα το δευτερόλεπτο, ενώ η ποσότητα αέρα αναρρόφησης είναι 670 κυβικά την ώρα. Η χωρητικότητα του δοχείου καυσίμου είναι 400 ml και το βάρος του φυσητήρα, όταν το χρησιμοποιούμε δηλαδή σαν φυσητήρα, είναι 4,7 κιλά, ενώ όταν το χρησιμοποιούμε σαν αναρροφητήρα, τότε το βάρος του διαμορφώνεται στα 5,8 κιλά. Αφού είδαμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά και των δύο φυσητήρων, πλέον είμαστε έτοιμοι να περάσουμε και στο πρακτικό κομμάτι του βίντεο, ώστε να γνωρίσουμε τους φυσητήρες από κοντά, αλλά να καταγράψουμε και τις αποδόσεις τους. Πάμε!
Αφού έχουμε ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Πρώτα θα ξεκινήσω με τον φυσητήρα χειρός, όπου θα τον ξεχωρίσω σίγουρα για την καλή ποιότητα των πλαστικών που έχει, ωραία κατασκευή γενικά, ωραίες αποδόσεις, το κρατάμε το ένα χέρι, πολύ βολικό, μπορούμε να καθαρίσουμε πολύ εύκολα την αυλή μας από κάποια πεσμένα φύλλα ή χόρτα, ιδανικό για τον κυπουρό ή κυποτέχνη όπου θέλει να καθαρίσει μια αυλή ή κάποιο χώρο αφού έχει εργαστεί πρώτα και έχει κόψει κάποια χόρτα, οπότε να το καθαρίσει πάρα πολύ γρήγορα, αλλά μου άρεσε καθώς με το συγκεκριμένο φυσητήρα χειρός μπορούμε να το μετατρέψουμε και σε αναρροφητήρα, τοποθετώντας πολύ εύκολα, όπως είδαμε και στο βίντεο, μια υφασμάτινη ουσιαστικά σακούλα πάνω στο φυσητήρα και έτσι μπορούμε να αναρροφήσουμε τυχόν πεσμένα φύλλα ή διάφορα σκουπίδια που βρίσκονται στο χώρο μας πάρα πολύ εύκολα. Μετά περνάμε στο φυσητήρα πλάτης, όπου πραγματικά εδώ ενθουσιάστηκα με τις αποδόσεις του. Θα ξεκινήσω πρώτα ότι κατασκευαστικά και αυτός είναι πάρα πολύ προσεγμένος, εφαρμόζει πολύ καλά πάνω στην πλάτη μας, δεν μας κουράζει, δεν μας ενοχλεί, οι μάντες είναι με μαξιλαράκια εδώ στους ώμους μας, οπότε δεν μας πληγώνει, πραγματικά πολύ καλός, οι αποδόσεις του θα ξαναπώ ήταν εξαιρετικές, σε αρκετές περιπτώσεις που πάτησα τον γκάζ και έδωσε πλήρη όθηση του αέρα, έκανα ένα βήμα προς τα πίσω, οπότε θα πρέπει να πατάτε καλά στο έδαφος όταν το χρησιμοποιείτε και σίγουρα είναι ένας φυσητήρας που είναι ιδανικός για πραγματικά απαιτητικές χρήσεις και για πολύ μεγάλες εκτάσεις ώστε να τις καθαρίσετε πάρα πολύ γρήγορα. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι των φυσητήρων είναι το φίλτρο που χρησιμοποιούν. Γι' αυτό το λόγο ο Φυσητήρας Vc756 Evo χρησιμοποιεί ένα φίλτρο εξαιρετικής ποιότητας όπως αρμόζει σε ένα μηχάνημα που προορίζεται για επαγγελματική χρήση όπου θα εργάζεται σε περιβάλλον με έντονη σκόνη. Η χρήση ενός φίλτρου αέρος σε έναν κινητήρα ουσιαστικά φιλτράρει τον αέρα που χρησιμοποιεί ο κινητήρας για να λειτουργήσει. Οπότε με ένα ποιοτικό φίλτρο αέρος ουσιαστικά πετυχαίνουμε μακροζωία του κινητήρα καθώς έχουμε σωστή καύση αλλά ταυτόχρονα και μέγιστη απόδοση του κινητήρα. Οπότε τώρα ας δούμε και πόσο κοστίζουν οι φυσητήρες που σας παρουσίασα. Έτσι λοιπόν θα ξεκινήσουμε πρώτα με τον φυσητήρα χειρός της εταιρείας Visco, το μοντέλο Vc276 Evo, όπου θα τον βρείτε στην τιμή των 199 ευρώ. Ενώ τον φυσητήρα πλάτης της εταιρείας Visco, το μοντέλο Vc756 Evo, θα τον βρείτε στην τιμή των 399 ευρώ. Και τους δύο φυσητήρες θα τους βρείτε στα συνεργαζόμενα καταστήματα με την εταιρεία Visco Parts. Ένα ακόμα βίντεο έδωσε στο τέλος του, ως παρουσίασα δύο φυσητήρες της εταιρείας Visco. Το πρώτο μοντέλο που είδαμε είναι ένας φυσητήρας χειρός, όπου γίνεται και αναρροφητήρας, δηλαδή να μπορούμε να συλλέξουμε πολύ εύκολα πεσμένα φύλλα από την αυλή μας και να τα συλλέξει κατευθείαν μέσα στη σακούλα του. Ένα μηχάνημα θα έλεγα που είναι ιδανικό τόσο για κάποιον κυπουρό, κυποτέχνη, είτε για κάποιον ιδιώτη που θέλει να καθαρίσει είτε την αυλή του, είτε να κάνει κάποιες εργασίες όπου χρειάζεται ένα μηχάνημα με πραγματικά πολύ καλές αποδόσεις και χαμηλό βάρος. Και μετά είδαμε τον φυσητήρα πλάτης, όπου πραγματικά πρόκειται για ένα επαγγελματικό φυσητήρα, καθώς έχει εξαιρετικές αποδόσεις και είναι κατάλληλος για πραγματικά απαιτητική και σκληρή χρήση. Οπότε φτάνοντας στο τέλος, όπως είπαμε για το σημερινό μας βίντεο, αν σας άρεσε το βίντεο που μόλις παρακολουθήσετε, κάντε ένα like, πατήστε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεστε για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας.